Θαύμα θαυμάτων στις ΗΠΑ. Πλήθη νέων Αμερικανών ασπάζουν την Ορθοδοξία καθημερινά. Μόνο εδώ βρίσκουμε τη σταθερότητα στο σημερινό χάος, ομολογούν. Η πνευματική τάξη της ανθρωπότητας έχει το χαρακτηριστικό ότι δεν αφήνει κενά. Όπου ένα δόγμα υποχωρεί φθήνοντας, κάποια άλλη πίστη έρχεται να αναπληρώσει το κενό. Όπου φεύγει ο ένας κύριος, καταλαμβάνει τη θέση του ένας άλλος. Συνήθως αυτό γίνεται προς ζημία του ανθρώπου, αφού οι περισσότεροι μεταστρέφονται προς τους θεούς της ύλης, της ειδωνοθυρίας και της αυτοδικαίωσης. Όχι όλοι όμως. Οι καλοπροαίρετες ψυχές έχουν το αισθητήριο να ανιχνεύσουν για που είναι προορισμένες. Μέσα σε ένα κικαιώνα νεοφανών δογμάτων και αιρέσεων, η Ορθοδοξία λάμπει σαν αρχαίο διαμάντι, το οποίο έμεινε κτηνοβόλο και αμετάβλητο στους αιώνες. Σε αυτή την νεοταξική Βαβέλ που επικρατεί στο δυτικό κόσμο, όλο και περισσότεροι ξένοι στρέφουν το βλέμμα τους στον πρώτο και μοναδικό λιμάνι του Χριστού, την Ορθόδοξη Εκκλησία. Οι αναφορές για δυτικές χώρες όπου γνωρίζει πρωτόγνωρη άνθηση Ορθοδοξία είναι πολλές τα τελευταία χρόνια. Και μιλώ ιδιαίτερα για χώρες που ποτέ στη σύγχρονη ιστορία τους δεν είχαν τέτοια θρησκευτική παράδοση. Και αν είχαν, ήταν πριν το σχίσμα του 1054, όταν και δημιουργήθηκε η πρώτη μεγάλη αίρεση που γέννησε όλες τις άλλες, ο παπισμός. Ιδιαίτερα στις ΗΠΑ, τη Γερμανία και τη Βρετανία, το ορθόδοξο ρεύμα γνωρίζει πολύ εντυπωσιακή άνοδο. Τόσο αξιοσημείωτη που τα εγχώρια μέσα ενημέρωσης έχουν αρχίσει να αφιερώνουν αρκετά δημοσιεύματα για το φαινόμενο αυτό. Η μεγάλη αμερικανική εφημερίδα New York Post δημοσίευσε στις 3 Δεκεμβρίου ένα εκτενές άρθρο για την άνθηση της Ορθοδοξίας στην Αμερικανική νεολαία, με τίτλο «Νεαροί άνδρες εγκαταλείπουν ομαδικά τις παραδοσιακές εκκλησίες για τον Ορθόδοξο Χριστιανισμό». Από τη δική του οπτική γωνία, ο αρθρογράφος δικαιολογημένα ονομάζει ως παραδοσιακές εκκλησίες τα κακόδοξα δόγματα, στα οποία θεμελιώθηκε ιστορικά το κράτος των ΗΠΑ, δηλαδή ο Προτεσταντισμός, Βαπτιστές, Μεθοδιστές, Ευσεβιστές, Ευαγγελικοί, Αγγλικανοί κτλ., αλλά και ο Καθολικισμός. Στον αγγλικό τίτλο της εφημερίδας αναφέρεται κατά λέξη ότι οι νέοι της Αμερικής στρέφονται in droves στην Ορθοδοξία, που σημαίνει καταπλήθη, δηλαδή διαπιστώνει ότι αφορά μεγάλους αριθμούς κατηχουμένων. Συγκεκριμένα το Ορθόδοξο Ινστιτούτο Ερευνών του St. Constantine College διαπίστωσε το 2022 αύξηση 78% στις βαπτίσεις Ορθοδόξων σε σχέση με το 2019. Αηδιασμένοι και μπουχτισμένοι από τη woke παράνοια που έχει απλωθεί σαν πολιτισμική πανούκλα στις ΗΠΑ, πολλοί νέοι χριστιανοί που ακολουθούσαν ετερόδοξα δόγματα εγκαταλείπουν απογοητευμένοι τις αιρέσεις και ψάχνουν να βρουν απεγνωσμένα μία πίστη που να μην έχει καταλήψει προαιώνες σταθερές του Ευαγγελίου. Στο άρθρο αυτό της New York Post αναφέρει τη μαρτυρία ενός 27χρονου πρώην Αγγλικάνου από τη Βιρτζίνια, του Ben Christensen, ο οποίος απίβδησε με όσα γίνονταν στην Αγγλικανική Εκκλησία. Ο Ben είπε σε συνέντευξή του στην εφημερίδα ότι η Εκκλησία που ακολουθούσε δεν είχε καμία σταθερότητα στις θέσεις, αλλά ήταν έρμεα των αλλαγών που ορίζουν οι καιροί. Κάτι που επηρέαζε και τον ίδιο στο να μην μπορεί να κατασταλάξει σαν προσωπικότητα σε μια στέρεη στάση ζωής. Ο Ben παρατήρησε ότι η Αγγλικανική Εκκλησία είχε καταντήσει ένα κοσμικό πανηγύρι χωρίς καμία πνευματικότητα. Μια θεολογία αδιάτρητη, παραδομένη στα γούστα του κόσμου, ασαφή δόγματα και χειροτονίες γυναικών. Πολλές προπαγάνδες και μουσικές μπάντες στη λειτουργία. Ένα κακέτυπο εκκλησίας που δεν έχει καμία σχέση με τη διδασκαλία του Χριστού. Ένα ηθικοπλαστικό εμπόριο με τον κόσμο που έχει καταντήσει τελείως εύπλαστο στη τάση του σειρμού. Όλα αυτά τα πράγματα ήταν ουσιαστικά ανταλλάξιμα, κάτι που μου έδωσε την αίσθηση ότι και οι θεολογικές δεσμεύσεις είναι κάπως ανταλλάξιμες, είπε ο Ben Christensen. Να, η μεγάλη διαφορά της πίστης μας απέναντι σε όλες τις αιρέσεις. Στην Ορθοδοξία, στο Ευαγγέλιο, στους πατέρες, τίποτα δεν είναι ανταλλάξιμο. Οι αλήθειες της πίστης δεν είναι διαπραγματεύσιμες. Δεν είναι προϊόν συναλλαγής με τον κόσμο, αλλά απαλλαγής από το φρόνημά του. Αυτό το ακλόνητο πνεύμα είναι που ο Απόστολος Παύλος ξεκαθάρισε εξ αρχής γράφοντας την επιστολή προς Γαλατάς. Αν και εμείς ακόμη οι Απόστολοι ή και άγγελος από τον ουρανό σας κηρύττει διαφορετικό Ευαγγέλιο από εκείνο που σας κηρύξαμε, να είναι αναθεματισμένο. Κάπως έτσι και ο Μπεν, έχοντας την καλή ανησυχία που φυτεύει ο Θεός καλόπιστες ψυχές, ξεκίνησε να μελετά άλλα δόγματα στο κολέγιο, για να καταλήξει στο τέλος στην Αγία Ορθοδοξία, που 2.000 χρόνια πλημμυρίζει την οικουμένη με τα μεγάλα θαύματά της. Το 2022 λοιπόν, στην ηλικία των 25 ετών, βαπτίστηκε Ορθόδοξος Χριστιανός. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία γνώρισε για πρώτη φορά στη ζωή του τι σημαίνει εκκλησιαστική και λατρευτική ζωή. Το ίδιο και όλες οι χιλιάδες ετεροδόξων που γίνονται Ορθόδοξοι. Το θρησκευτικό πρόγραμμα του μέσου ετερόδοξου Αμερικανού είναι να πάει μια ώρα την Κυριακή στην Εκκλησία,
να ψάλει μερικά χαζοχαρούμενα τραγουδάκια, να ακούσει ένα ξεπλημμένο κήρυγμα σαν να μιλάει κάποιος life coach στο TikTok και τίποτα άλλο. Αυτό είναι όλο και όλο. Η λατρεία του Χριστού γίνεται μια κακοφτιαγμένη και σύντομη παρένθεση. Μια κενή συνήθεια χωρίς περιεχόμενο σωτηρίας. Εισερχόμενοι στη μυστηριακή ζωή της Ορθοδοξίας, οι νέοι Αμερικάνοι έρχονται για πρώτη φορά σε επαφή με την εξομολόγηση, το απόδειπνο, την παράκληση, τον εσπερινό, τις γιορτές των Αγίων, τις δεσποτικές και θεομητερικές εορτές, την νηστεία της Τετάρτης και της Παρασκευής, τις Σαρακοστές και φυσικά τη Θεία Κοινωνία, το κατεξοχήν φάρμακο της Αθανασίας. Οι κατηχούμενοι εισέρχονται κυριολεκτικά έκπληκτοι σε ένα καινούριο κόσμο, που δεν είχαν ιδέα ότι υπάρχει, γιατί η μόνη τους εικόνα για τον χριστιανισμό ήταν τα εκοσμικευμένα κουφάρια των αιρετικών εκκλησιών. Σε ποιο άλλο ψευτοδόγμα να βρεθούν τέτοιοι θησαυροί νοημάτων? Πώς να μην μείνουν έκθαυμοι οι Αμερικάνοι με το Θεό που τους αποκαλύπτει αναλύωτος και ανώθευτος μέσω της Ορθοδοξίας? Και τι θαύμα υπέροχο είναι να αγγίζει τόσες ψυχές η πίστη μας. Ο τιτάνιος αγώνας που έδωσε ο αγιασμένος γέροντας Εφραίμ της Αριζόνας, με τους ευλογισμένους σπόρους του Ευαγγελίου που φύτεψε στην επικράτεια της Αμερικής, αποδίδει πολλούς καρπούς σήμερα και θα αποδώσουν πολλούς περισσότερους σε σημείο που σίγουρα θα τρίβουμε τα μάτια μας. Όσο ο κόσμος βυθίζεται στο χάος της πνευματικής ανυπαρξίας, τόσο οι καλοπροαίρετες ψυχές διψούν να κρατηθούν από τις σταθερές της μόνης Αγίας, Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας της Ορθοδοξίας. Αυτά να τα βλέπουμε εμείς οι παραδοσιακές Ορθόδοξες χώρες, όπου κάποιοι θέλουν να ανταλλάξουν τους προαιώνιους θησαυρούς μας με ηλουστρασιόν χάντρες της Δύσης. Φλερτάρουμε εγωιτευμένοι με εκείνες τις ψευτοεκκλησίες που οι δυτικοί φεύγουν αηδιασμένοι και προδομένοι. Αυτές οι ψυχές θα μας δικάσουν, αν δεν τους παραδώσουμε την αγνή Ορθοδοξία που ψάχνουν απογνωσμένα. Αφήνω για τέλος τα υπέροχα λόγια του Μπέιλι Μούλινς, ενός 26χρονου πρώην βαπτιστή από την Νότια Καρολίνα, ο οποίος μίλησε για εκείνα που τον γοήτεψαν στην Ορθοδοξία. Ήθελα να είμαι κάπου, λέει, που να υπάρχει σταθερότητα, και η Ορθοδοξία δεν πρόκειται να αλλάξει. Ένιωσα την αρχαιότητά της και αυτό δεν ήταν κάτι που το είχα ζήσει αλλού. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι η Ορθοδοξία είναι πιο πατριαρχική, ειδικά σε σύγκριση με τις πιο θηλυκοποιημένες μορφές χριστιανισμού που υπάρχουν σήμερα, όπου η έμφαση δίνεται στη συναισθηματική εμπειρία, στο να νιώθουμε καλά και να ελκόμαστε από τον εαυτό μας. Όμως η Ορθοδοξία δεν αφορά εμάς, αφορά το Θεό. Και νομίζω ότι οι νέοι σήμερα μπορούν να το αντιληφθούν διαστητικά. Μπορούμε να καταλάβουμε αν κάποιος μας χειραγωγεί. Όλα αλλάζουν. Οι πρωτοστατικές εκκλησίες αλλάζουν. Η Καθολική Εκκλησία αλλάζει. Η κουλτούρα αλλάζει και η κυβέρνηση αλλάζει. Οι άνθρωποι θέλουν κάτι που είναι ιστορικό και δεν πρόκειται να αλλάξει. Θέλουν κάτι που να είναι σταθερό και υγιές και να μην είναι χτισμένο στην άμμο. Διαβάζοντας αυτά τα λόγια, τι να πούμε εμείς για την ελεηνότητά μας? Οι ξένοι ψάχνουν αγωνιωδώς να πατήσουν σε στέρεο χώμα πίστης. Και εμείς που στεκόμαστε όλη τη ζωή μας πάνω σε αυτό, δεν έχουμε βάλει ακόμα ούτε ένα πετραδάκι για θεμέλιο. Περιμένω να μου γράψετε στα σχόλια την άποψή σας πάνω στο συγκεκριμένο θέμα.